Από τα βάθη των αιώνων, τα λόγια του συνεχίζουν να προκαλούν δέος, περιέργεια και ατελείωτες ερμηνείες. Ποιες είναι οι πιο διάσημες προφητείες του και πώς ερμηνεύονται σήμερα? Μήπως κάποια από αυτά που προείπε έχουν ήδη συμβεί? Ο Άγιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης, υπήρξε μία από τις πιο αγαπητές πνευματικές μορφές της σύγχρονης Ορθοδοξίας. Γεννήθηκε το 1924 στη Μικρά Ασία και έζησε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής του στο Άγιον Όρος, ζώντας με αυστηρή άσκηση, ταπείνωση και προσευχή. Οι χιλιάδες άνθρωποι που τον επισκέπτονταν έλεγαν ότι είχε το χάρισμα της διορατικότητας, της προφητείας και της βαθιάς αγάπης για τον άνθρωπο. Κοιμήθηκε το 1994 και αναγνωρίστηκε επίσημα ως Άγιος το 2015. Και μέσα από την απλότητα των λόγων του ακούστηκαν φράσεις που έμειναν. Κάποιες χαράχτηκαν βαθιά στη συλλογική μνήμη. Θα γίνει πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας. Η Τουρκία θα διαλυθεί. Θα πάρουμε την Κωνσταντινούπολη χωρίς να χυθεί ελληνικό αίμα. Μια φράση που επανέρχεται ξανά και ξανά, ιδίως όταν οι σχέσεις Ελλάδας και Τουρκίας κλειδονίζονται. Σήμερα, πολλοί τη βλέπουν ως ελπίδα, ως μελλοντική αποκατάσταση. Άλλοι τη διαβάζουν συμβολικά. Μια επιστροφή, όχι με όπλα, αλλά με πίστη και πνευματικότητα. Υπάρχουν και φωνές που προειδοποιούν: μην κάνετε τις προφητείες, εθνικά προγράμματα. Ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Από τα ελληνικά σύνορα, ο λόγος του απλώνεται πιο πέρα. Αγγίζει τον κόσμο ολόκληρο. Θα έρθει καιρός που όλος ο κόσμος θα αναστατωθεί. Ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος θα αρχίσει ξαφνικά, αλλά δεν θα κρατήσει πολύ. Η Ελλάδα θα προστατευτεί με θαυμαστό τρόπο. Σήμερα, με τον κόσμο να φλέγεται, Ουκρανία, Μέση Ανατολή, Ταϊβάν, η φράση αυτή μοιάζει πιο οική από ποτέ. Κάποιοι την ερμηνεύουν κυριολεκτικά. Άλλοι βλέπουν σε αυτή έναν πόλεμο διαφορετικό, πολιτισμικό, πνευματικό, εσωτερικό, ένα ταρακούνημα της ανθρωπότητας. Και η Ελλάδα, πνευματική κιβωτός, τόπος προστατευμένος, ένας μικρός λαός με μεγάλο σταυρό. Η τεχνολογία και η παγκοσμιοποίηση. Από τους πολέμους περνάμε σε έναν άλλον φόβο. Ήσυχο, αθόρυβο, αλλά παντού. Θα έρθει καιρός που θα σας παρακολουθούν από παντού, με κάτι μικρά τσιπάκια. Θα σας πούν πως είναι για το καλό σας. Με την τεχνολογία να εξελίσσεται, την τεχνητή νοημοσύνη, τα ψηφιακά δεδομένα, τις κάμερες, τα κινητά, τις έξυπνες ταυτότητες. Η φράση αυτή δεν ακούγεται πια τόσο μακρινή. Για άλλους είναι σημείο των καιρών. Για άλλους υπερβολή. Όμως ο ίδιος προειδοποιούσε: να έχετε διάκριση, όχι φόβο. Οι προφητείες δεν είναι για τρομοκρατία, αλλά για μετάνοια. Τι λένε οι πνευματικοί? Και εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Οι προφητείες δεν είναι σενάρια για να προβληθούν σε οθόνες. Δεν είναι θέαμα. Είναι καμπανάκια. Ο Άγιος Παΐσιος δεν ήθελε να εντυπωσιάσει. Ήθελε να ξυπνήσει συνειδήσεις. Και έλεγε πάντα: ο Θεός δεν θέλει να χαθούμε. Γι' αυτό μας τα λέει. Τελικά, τι μας άφησε? Ίσως το πιο δυνατό μήνυμα του Αγίου Παΐσιου δεν ήταν το τι θα γίνει στο μέλλον. Ήταν το πώς να ζούμε στο παρόν. Είτε πιστεύει κανείς στις προφητείες είτε όχι, δεν μπορεί να αρνηθεί την τεράστια πνευματική επιρροή του Αγίου Παΐσιου στον σύγχρονο ελληνισμό.